σας και καλώς ήρθατε σε ένα απρόσμενο βίντεο αυτού εδώ του καναλιού. Απρόσμενο με την έννοια ότι δεν περίμενα να στήσω φώτα και να κάτσω να γυρίσω βίντεο αυτή την ώρα της ημέρας, γιατί δεν ήταν προσχεδιασμένο, αλλά έγινε το εξής. Είδα ένα βίντεο στο YouTube, ένα βίντεο που ανέβασε ο Κονίλο. Γενικά τον πάω πολύ τον Κονίλο. Μ' αρέσουν πάρα πολύ τα βίντεο που κάνει και το edit που κάνει. Και με εντρίκαρε πάρα πολύ αυτό το βίντεο που ανέβασε, γιατί είχε τίτλο «Μου τις πάει η Ελλάδα, στην Ελλάδα μου τις πάει», κάτι τέτοιο. Θα σας αφήσω φυσικά το link από εδώ πέρα κάτω. Και είναι ένα από αυτά τα δικά του βίντεο που βγαίνει στην Ερμού και βρίσκει τον κόσμο και του κάνει σκαλωτικές ερωτήσεις. Μόνο που αυτή τη φορά οι ερωτήσεις δεν ήταν τόσο σκαλωτικές ή περίεργες. Ήταν πολύ συγκεκριμένες και είχαν να κάνουν με το ποια είναι εκείνα τα πράγματα που σε ενοχλούν στην Ελλάδα, ρε παιδί μου. Και με έπιασε μια θέρμη να θέλω να ανοίξω κι εγώ την κάμερα και να πω δύο πράγματα με βάση όλα αυτά που είδα. Ήταν πάρα πολλοί άνθρωποι εκεί, μ' άρεσε πάρα πολύ η ειλικρίνειά τους, γιατί μιλήσανε, ξέρω εγώ, για φακελάκια, για ώρες χωρίς απόδειξη, για τα αυτοκίνητα που περνάνε μέσα από τους πεζόδρομους, για τα σκουπίδια που πετάμε από εδώ και από εκεί. Μίλησαν για όλα αυτά τα θέματα που έχει η χώρα, τα βρίσκεις παντού και τα κάνεις και ο ίδιος, και έτσι πολλοί από αυτούς είπαν ναι, αυτό με ενοχλεί, μου τις πάει, το κάνω όμως. Ναι, αυτό με ενοχλεί, μου τις πάει, αλλά μόλις πήρα 10 ευρώ φθηνότερα κάτι γιατί δεν μου κόψαν απόδειξη. Και δεν μπορώ να πω, τελείωσε ας πούμε κάπως αισιόδοξα το βίντεο, ότι σημασία έχει να ασχοληθούμε λίγο περισσότερο με την παιδεία μας και να προσπαθήσουμε να αλλάξουμε αυτά τα ζητήματα που δεν μας κατατάσσουν στις ευρωπαϊκές χώρες όσο τα έχουμε και μας συμβαίνουν. Αλλά με έκανε να σκεφτώ διάφορα πράγματα. Αυτό το κομμάτι γενικά της διαφθοράς στη χώρα το σκέφτομαι συχνά πυκνά. Περισσότερο από τη στιγμή που έγινα κι εγώ επιχειρηματίας, που έχω το δικό μου ας πούμε online store, που έχω να αντιμετωπίσω όλο αυτό το κομμάτι που λέγεται εισφορές, εφορία, εύκα, όλα αυτά τα πράγματα για τα οποία μιλάω με το λογιστή μου και μετά χρειάζομαι 3 μέρες για να συνέλθω από τη στενοχώρια. Για όλα αυτά τέλος πάντων που μας συμβαίνουν και για άλλα περισσότερα, αυτά της καθημερινότητας, δεν έχουμε τα τριπλοπαρκαρίσματα στους δρόμους, για τη μη αξιοκρατία, για τον κόσμο που λένε και φεύγει περισσότερο. Είπανε κάποια παιδιά ότι οι νέοι δεν πρέπει να φεύγουν και να πηγαίνουν στο εξωτερικό, πρέπει να μένουν εδώ. Ο κολλητός μου και η κολλητή μου τα τελευταία χρόνια είναι στο εξωτερικό και δεν θα τους έλεγα με τίποτα να γυρίσουν πίσω. Εγώ όμως είμαι εδώ, για παράδειγμα. Ίσως επειδή δεν μου είχε δοθεί ευκαιρία να βγω έξω. Καταλαβαίνω ότι αυτό είναι το σωστό, να μένουμε εδώ, αλλά καταλαβαίνω και την απελπισία του να μην έχεις δουλειά, του να πληρώνεσαι κάτι ψίχουλα από τη δουλειά που έχεις, που να μην μπορείς να βρεις, ρε παιδί μου, αυτό το οποίο έχεις σπουδάσει να κάνεις, οπότε γιατί να μείνεις εδώ, βγαίνεις έξω. Τέλος πάντων, από όλα αυτά τα πράγματα που είδα στο συγκεκριμένο βίντεο, σκέφτηκα το βασικό. Δηλαδή έβλεπα αυτό το βίντεο και έλεγα τι μπορεί να αλλάξει. Μπορεί να αλλάξει η κυβέρνηση, μπορεί να αλλάξει η πολιτική, μπορεί να αλλάξουν οι νόμοι. Είμαστε σε μια χώρα που θεσπίστηκε νόμος για να μην καπνίζεις σε κλειστούς χώρους και σκασιλάρα μας τον γράψαμε στα παλαιότερα των υποδημάτων μας. Δεν έχει υπάρξει μεγαλύτερο φιάσκο από τον αντικαπνιστικό νόμο ποτέ στη χώρα. Δεν ξέρω αν τη θυμάστε εκείνη την περίοδο που τα εστιατόρια ξαφνικά είχαν 3 τραπέζια που δεν επιτρεπόταν να καπνίζεις εδώ, διάδρομος, και εδώ ήταν τα τραπέζια που επιτρέπεται να καπνίζεις στον ίδιο χώρο. Φιάσκο από τα λίγα. Με λυσασμένους επιχειρηματίες νυχτερινών κέντρων να λένε ότι δεν γίνεται κατανάλωση άμα δεν καπνίζει ο άλλος το μπουζούκι και άλλα τέτοιου είδους πράγματα. Και δεν έγινε τίποτα. Δεν πέρασε απλά ποτέ. Δεν κατάφερε αυτός ο νόμος να περάσει ποτέ στη χώρα. Εντάξει, είμαστε αυτοί. Αυτοί είμαστε. Στο πλαίσιο λοιπόν του αυτοί είμαστε, πραγματικά βλέποντας αυτό το βίντεο προσπαθούσα να σκεφτώ τι στο καλό μπορεί να συμβεί για να αλλάξουν όλα αυτά τα ζητήματα διαφθοράς στη χώρα. Και καταλήγω στο μοναδικό και ένα, στην προσωπική ευθύνη που έχουμε στα πράγματα. Αυτά τα γλυκύτατα κορίτσια που ήταν εκεί και λέγανε ότι τώρα πριν από μισή ώρα κάναμε μια αγορά χωρίς απόδειξη γιατί μου κόψανε 10 ευρώ, είναι τα ίδια γλυκύτατα κορίτσια που ξέρουν ότι αυτό είναι λάθος. Ξέρουν ότι πρέπει να την πάρουν την απόδειξή τους. Ξέρουν ότι είναι ένα είδος μαύρου χρήματος αυτή η συναλλαγή. Και να σας πω και την αλήθεια, επειδή λόγω της δικής μας επιχείρησης προσπαθώ να τα διαβάζω και να τα μαθαίνω όλα αυτά τα λογιστικά, δεν σε συμφέρει να δίνεις μαύρα χρήματα.
Δεν σε συμφέρει. Πρέπει να την κόβεις την απόδειξη. Μπορεί να συμφέρει κάπως τον επιχειρηματία, αλλά εσένα δεν σε συμφέρει. Αυτά τα 10 ευρώ που νομίζεις ότι έχεις γλιτώσει, αν είσαι άνθρωπος που κάνει φορολογική δήλωση, δεν τα έχεις γλιτώσει στην πραγματικότητα. Σκεφτόμουν λοιπόν αυτό το κομμάτι της προσωπικής ευθύνης και σκεφτόμουν ότι είπε κάποτε ο Γκάντι, γίνε εσύ η αλλαγή που θέλεις να δεις στον κόσμο. Όσο μάταιο και αν φαίνεται αυτή τη στιγμή, όσο δύσκολο και αν φαντάζει αυτή τη στιγμή, δεν υπάρχει άλλος τρόπος για να αλλάξει ένα ολόκληρο έθνος, κράτος και κατάσταση. Εάν κάθε φορά δεν κάνεις εσύ την επιλογή να μην παρκάρεις στη θέση που δεν επιτρέπεται, να μην διπλοπαρκάρεις, να μην περάσεις για τη βολή σου από τον πεζόδρομο, να μην λαδώσεις τον εφοριακό για να σου κάνει πιο γρήγορα τη δουλειά, αλλά να διεκδικήσεις αυτό που σου αξίζει ως μέλος μιας κοινωνίας, να διεκδικήσεις αυτό που σου αξίζει. Ας πούμε τα φακελάκια στους γιατρούς είναι μια κατάσταση την οποία δεν τη χωράει το μυαλό μου. Δηλαδή, αν δεν δώσεις φακελάκι στο γιατρό, τι θα κάνει? Δεν θα σου δώσει προσοχή, δεν θα σου κάνει σκολκοειδή, θα σου βάλει γύψο στο πόδι. Δεν μπορώ να το χωνέψω ότι ένας άνθρωπος που έχει μελετήσει 11 χρόνια από τη ζωή του για να γίνει γιατρός, μπορεί ελαφρά την καρδία να μην κάνει σωστά τη δουλειά του επειδή δεν θα του δώσει φακελάκι. Και επίσης δεν ξέρω πώς ξεκίνησε η φάση φακελάκι. Ξεκίνησε επειδή ένας γιατρός έκανε καλά την εγχείρηση και μετά ο ασθενής ήταν ευγνώμων και πήγε να τον ευχαριστήσει και του έδωσε και 5 ευρώ. Και μετά αυτό έγινε συνήθεια και μετά οι γιατροί το διεκδικούσαν το φακελάκι ή εσύ νόμιζες ότι είσαι υποχρεωμένος να το δώσεις για να σου κάνουν σωστά τη δουλειά σου και να σε προσέξουν. Δηλαδή, στη συγκεκριμένη περίπτωση είναι το αυγό έκανε την κότα ή η κότα το αυγό. Δεν μπορώ να το διακρίνω ακριβώς. Ξέρω όμως και διακρίνω ότι αυτό έχει ένα stop σε σένα, που δεν θα το δώσει το φακελάκι. Ή θα καταγγείλεις αυτόν τον οποίο σου ζήτησε φακελάκι. Υπάρχουν φορείς και υπάρχουν site. Θα τα ψάξω τώρα μετά, γιατί τώρα ήμουν ανεξάλληλο. Θα τα ψάξω μετά και θα σας αφήσω link από εδώ πέρα κάτω, αν τα καταφέρω και το βρω, για το πώς μπορείς να κάνεις ανώνυμες καταγγελίες για τέτοιου είδους πράγματα. Κάποια στιγμή κάποιος πρέπει να μιλήσει. Γιατί όλο αυτό το κρατάμε σε μια σιωπή? Γιατί του δίνουμε το δικαίωμα να συμβαίνει? Γιατί πρέπει να λαδώσουμε για το δίπλωμα? Εγώ δεν λάδωσα για το δίπλωμα όταν το πήρα το 2006. Είναι θέμα και αυτοεκτίμησης. Είναι σαν να μην σε εκτιμάς πάρα πολύ αν πρέπει συνεχώς να παρακαλάς ή να λαδώνεις ή να κάνεις τέτοιους πράγματα για να βγάλεις τη δουλειά. Και δεν μιλάμε αρκετά. Και δεν μιλάμε ευγενικά. Τσακωνόμαστε πάρα πολύ στις δημόσιες υπηρεσίες, ξέρω εγώ, αν κάποιος χρειαστεί να τον λαδώσει κάτι τέτοιο. Δεν μιλάμε όμως ευγενικά. Ποτέ να πούμε ρε παιδάκι μου, είναι η δουλειά σου αυτή. Κάντε μου, σε παρακαλώ. Καταλαβαίνω, πιέζεσαι. Είσαι εδώ μέσα σε αυτή τη δημόσια υπηρεσία, δεν περνάς καλά, αλλά είναι η δουλειά σου. Είναι και θέμα παιδείας, είναι και θέμα συνήθειας. Είναι θέμα και του εφοριακού και δικό σου. Και ο εφοριακός πρέπει να παιδευτεί καλύτερα και εσύ πρέπει να παιδευτείς καλύτερα σαν πολίτης και να διεκδικείς πιο σωστά τα δικαιώματα που σου δίνει αυτό το κράτος. Δεν ξέρω, εγώ ας πούμε πληρώνω σε εισφορές το 76% του κέρδους που βγάζω. Δεν καταλαβαίνετε τα νεύρα που έχω. Δηλαδή, πιο νταβατζής από το κράτος σε αυτή τη φάση για μένα δεν υπάρχει. Είναι σαν να βγάζεις 100 και να έχεις στο νου σου ότι από αυτά τα 100 εμένα στη δική μου τσέπη θα μπουν τα 24. Έχω δουλέψει για 100 ωστόσο, αλλά όχι, θα μπουν τα 24. Γιατί είμαστε σε αυτή τη φάση. Που το 76 θα πάει στο κράτος, που δεν με βοήθησε πουθενά και δεν έκανε τίποτα για μένα. Αλλά τι να κάνω, να πω ότι δεν θα τα δώσω, δεν θα τελειώσει ποτέ αυτός ο κύκλος. Δεν θα σπάσει ποτέ αυτή η αλυσίδα. Δουλεύω εξαπλάσια για να μην βγάζω 100, να βγάζω 200 γιατί χρειάζομαι όχι 24, 58, 48. Χρειάζομαι 48 για να βγω. Αυτό προσπαθώ να κάνω. Αλλά δεν ξέρω πώς αλλιώς θα γίνει. Δηλαδή η επόμενη γενιά θα εκπαιδευτεί και αυτή να τα στα δεν πληρώνω. Μου έλεγε μια ιστορία ο μπαμπάς μου ότι το 80 τα αυτοκίνητα δεν είχαν ζώνη ασφαλείας. Τα τέλη του 70 δεν είχαν. Τότε στα τέλη του 70 άρχισαν να μπαίνουν ζώνες ασφαλείας και χρειαζόταν να πας στο αυτοκίνητό σου για να σου βάλουν τη ζώνη ασφαλείας. Ναι. Σου κόβανε πρόστιμο αν δεν είχες ζώνη ασφαλείας στο αυτοκίνητο. Όχι αν δεν τη φορούσες. Δεν τους ένοιαζε αν τη φορούσες ή δεν τη φορούσες στα 70s. Τους ένοιαζε αν έχεις βάλει τη ζώνη. Ωραία. Μετά που μπήκαμε στα 80s, άρχισε λίγο ο κόσμος σιγά σιγά να συνειδητοποιεί το πόσο απαραίτητο είναι να φοράς
την ζώνη ασφαλείας. Είχαν αρχίσει να βγαίνουν δειλά-δειλά και κάτι βίντεο που δείχναν τους ανθρώπους να εξφενδονίζονται από αυτοκίνητα που δεν φοράγανε τη ζώνη και όλα αυτά τα πράγματα. Μου έλεγε ο μπαμπάς μου ότι εκείνος καταπιεζόταν πάρα πολύ με τη ζώνη, αλλά είχε πάρει απόφαση ότι κάθε φορά που θα έμπαινε στο αυτοκίνητο με τα παιδιά του, εμάς, θα τη φορούσε τη ζώνη. Για να συνηθίσουμε κι εμείς πίσω να φοράμε ζώνη και να συνηθίσουμε την εικόνα του ανθρώπου που μπαίνει στο αυτοκίνητο και αυτομάτως βάζει ζώνη. Καταπιεζόταν στην αρχή, κρυβριζόταν, δεν το ήθελε. Πιεζόταν, παιδί μου, τον έπνιγε. Είχε συνηθίσει να οδηγεί 10 χρόνια χωρίς αυτό. Αλλά το έκανε για να μας εντυπωθεί η εικόνα, να μας δημιουργηθεί η συνήθεια. Μια, δύο, τρεις, σταμάτησε να τον πνίγει η ζώνη, κατάλαβε και εκείνος ότι προστατεύεται περισσότερο από αυτό το πράγμα, σταμάτησε να έχει ένταση και νεύρα με αυτό και άρχισε να φοράει ζώνη για πάντα στη ζωή του. Όπως κάνουμε κι εμείς κάθε στιγμή που μπαίνουμε σε ένα αυτοκίνητο. Είτε οδηγούμε, είτε είμαστε συνοδηγοί, είτε καθόμαστε πίσω και υπάρχει ζώνη ασφαλείας. Εγώ, ας πούμε, δεν μπορώ να μπω στο αυτοκίνητο και να μην τη βάλω. Δεν με ενοχλεί το μπι που κάνει και δεν βάζει τη ζώνη. Με ενοχλεί ότι αισθάνομαι το αντίστροφο, ότι δεν είμαι προστατευμένη, αλλά γιατί μεγάλωσα έτσι. Δεν ανοίγανε το παράθυρο να πετάξουν έξω ένα χαρτάκι. Μπορεί να θέλανε, με βαριόντουσαν, δεν το κάνανε. Τι εννοώ, χρειάζεται μια συνήθεια και μια εκπαίδευση. Το οτιδήποτε για να δημιουργήσει μια αλλαγή. Και αν δεν την κάνεις εσύ πρώτα την αλλαγή στον εαυτό σου, δεν θα τσουλήσει. Είναι σαν τους γονείς που φωνάζουν στα παιδιά τους που έχουν παραπάνω κιλά, μην πήρετε αναψυκτικά, γιατί ξέρω εγώ έχουν ζάχαρη, και εκείνοι κατεβάζουν 2 λίτρα αναψυκτικό. Αλλά το απαγορεύουν στα παιδιά τους. Δεν είναι και αυτός τρόπος. Δεν δημιουργεί συνήθεια, δεν κάνεις την εικόνα ο ίδιος, δεν το κάνεις ο ίδιος για να το δει άλλος και να το μιμηθεί. Κάπως νομίζω ότι σε όλα αυτά τα κομμάτια της διαφθοράς, σε όλα αυτά τα κομμάτια που έχουν να κάνουν με την το επαναστατικό ταπεραμέντο του Έλληνα, χρειάζεται να προσπαθήσουμε λίγο παραπάνω. Να γίνουμε εμείς η αλλαγή που θέλουμε να δούμε στον κόσμο. Αυτό σκεφτόμουν όλη την ώρα που έβλεπα αυτό το βίντεο. Ότι βολευόμαστε πολύ συχνά σε μια ευκολία. Λέμε, έλα μωρέ τώρα, θα το δώσω το φακελάκι και θα γίνει η μεταγραφή που θέλω, ξέρω εγώ, από την Πάτρα στην Αθήνα. Θα το δώσω το φακελάκι και θα με βολέψουν μια στιγμή. Αλλά συνεχίζεις μια λυσίδα και ένα κύκλο. Είσαι εις βάρος όλων, αν το συνεχίζεις αυτό το πράγμα. Αυτή ήταν απλά μια σκέψη δική μου, που ήθελα πολύ να τη μοιραστώ μαζί σας, γιατί ξέρω ότι η καθημερινότητα έχει πολύ μεγάλη ταλαιπωρία και πολύ μεγάλη αδικία και κάποιες φορές η εύκολη λύση είναι εύκολη. Αλλά δεν είναι λύση. Δείτε το και το βίντεο του Κονίλο και τσεκάρετε αυτόν τον τύπο με τα ράστα, υπεράτομο των 5 υπήρων. Υπεράτομο. Τα είπε όλα. Σας ευχαριστώ που είσαστε εδώ, δεν το θεωρώ καθόλου δεδομένο. Σας έπιασα τα μούτρα. Sorry.